Το σινέμα είναι τέχνη. Είναι μια τέχνη που συνδυάζει πάρα πολλές μορφές τέχνης. Το Styx είναι μια ταινία η οποία ολοκληρώθηκε τον Αύγουστο του 2008. Ήταν μια διαδικασία η οποία πήρε περίπου 1,5 χρόνο για να ολοκληρωθεί. Όλη η ταινία έχει γυριστεί σε 5 μέρες, σε διάφορους χώρους ανά την Κύπρο. Το Styx έχει πάρει 4 βραβεία από το φεστιβάλ του Μοντεκάρλο. Είναι μεγάλη ικανοποίηση να βλέπεις ότι αυτή η ταινία μετά από τόσους κόπους και τόσα προβλήματα, γιατί είχε χιλιάδες προβλήματα το Styx για να τελειώσει, ότι πάει καλά, ότι διαγωνίζεται, ότι αναγνωρίζεται η δουλειά σου. Σου δίνει μια όθηση και πολύ ευχάριστη για να συνεχίσεις. Εγώ συγκεκριμένα όταν είχαμε πάει στο φεστιβάλ, ήμουν σε ένα μετέχμιο στη ζωή μου, επειδή οικονομικά δυσκολευόμουν πάρα πολύ να συντηρώ τον εαυτό μου. Αλλά όταν ανέβηκα στη σκηνή για να πάρω το βραβείο, είπα ότι αυτό θέλω να κάνω, δεν με νοιάζει τι θα γίνει και αν επιμείνω θα τα καταφέρω στο τέλος. Αχ, να σε γνωρίζω.